Τι λέει μέσα στη λειτουργία του Αγίου Βασιλείου? Γεννού τα πάντα της πάση. Τη βλέπετε ότι τη μια ημέρα δίνει το ρούχο της, την άλλη ημέρα έχει κάτι τάδε ονομασία, την άλλη, τη μια η τριχερούσα, την άλλη η γλυκοφιλούσα, την άλλη η γαλακτοτροφούσα, την άλλη η πορταΐτισσα, την άλλη το άξιο νεστή, τόσα ονόματα που έχουμε και πολλά από αυτά παράξενα. Αλλά είναι σκορπισμένες αυτές οι γιορτές μέσα στο χρόνο, γιατί η Παναγία επειδή έχει φτάσει στο καθομοίωση του Θεού, τι θα πει το καθομοίωση? Έφτασε πια να αξιοποιήσει όλα τα προσόντα που της έδωσε ο Θεός και έφτασε σε μεγάλη αγιότητα, αυτό θα πει καθομοίωση, μοιάζει με το Θεό, είναι πάρα πολύ κοντά η Παναγία σε αρετή, μοιάζει με το Θεό. Το κατ' εικόνα τι είναι? Τα προσόντα που της είχε δώσει ο Θεός. Μέσα της είχε έμφυτο το σπέρμα της αγιότητος, αυτό θα πει κατ' εικόνα. Ο Θεός μας είπε θα σας δώσω ορισμένα προσόντα με τα οποία θα μπορείτε να με πλησιάσετε. Μέσα από την αρετή θα μπορέσετε να με πλησιάσετε, αλλά το κατ' εικόνα είναι προσόντα, προσόντα αναξιοποίητα. Το καθομοίωση είναι στο τέλος της ζωής πια του ανθρώπου, που έχει έρθει ο θάνατος, που τον έχει δικαιώσει ο Θεός, τον έχει αγιάσει, και εκεί πια μοιάζει το πρόσωπο του ανθρώπου με το πρόσωπο του Θεού. Την ώρα που προσκυνεί κάποιος την εικόνα του Αγίου Νεκταρίου, μπορεί θαυμάσια να πει την άκραντον εικόνα σου προσκυνούμεν αγαθέ και να το λέει στον Χριστό. Γιατί? Γιατί και ο Άγιος Νεκτάριος είναι εικόνα και ομοίωμα του Θεού. Το πρόσωπό του μοιάζει. Και αυτό τι είναι στα χαρακτηριστικά? Μοιάζει η μύτη και τα μάτια? Όχι. Του Αγίου η ψυχή έχει ανέβει σε τόσο υψηλά πνευματικά επίπεδα, είναι τόσο πνευματικός ο άνθρωπος, που πλησιάζει στην ποιότητα του Θεού. Την πλησιάζει. Ποτέ δεν γίνεται ακριβώς η ίδια. Ποτέ δεν θα πούν για έναν άνθρωπο ότι είναι ομοούσιος με την Αγία Τριάδα, ότι έχει την ίδια ουσία. Τι θα πει ουσία? Τα ακούτε αυτά και πολλές φορές λέτε δεν τα καταλαβαίνουμε. Εύκολα πραγματάκια είναι, δεν είναι δύσκολα. Ουσία είναι η φύση. Η φύση του καθενός. Ποτέ η φύση του ανθρώπου δεν θα γίνει ακριβώς όμοια με του Θεού. Ποτέ ο άνθρωπος δεν θα μπορέσει να καταλάβει τι είναι στη φύση του ο Θεός. Αυτό είναι ένα ανεξερεύνητο πράγμα. Αλλά μπορεί ο άνθρωπος να πλησιάσει το Θεό. Όσο δηλαδή σιγά σιγά προχωράει στα πνευματικά, τόσο ανεβαίνει ψηλότερα, τόσο πλησιάζει προς το Θείο, τόσο φτάνει σε αυτό το φράχτη ο οποίος βρίσκεται γύρω από την Αγία Τριάδα και ο οποίος εμποδίζει πια τον άνθρωπο να μπει παραπέρα. Και πώς λέγεται αυτός ο κύκλος ο οποίος βρίσκεται γύρω από την Αγία Τριάδα και από εκεί και πέρα δεν μπορεί να μπει κανένας άνθρωπος μέσα? Θα σας πω ψηλές φιλοσοφίες σήμερα, θεολογίες μάλλον. Πώς λέγεται αυτός ο κύκλος ο οποίος βρίσκεται γύρω από την Αγία Τριάδα σαν ένα τείχος απόρθητο και ο άνθρωπος δεν μπορεί να μπει πιο μέσα? Γνώφος. Γνώφος, γνώφος αγνωσία, σύννεφο. Ένα σύννεφο το οποίο καλύπτει πια τα πράγματα και ο άνθρωπος, ούτε ο Άγιος πια, δεν μπορεί να δει τίποτα. Αισθάνεται ότι έχει μπει μέσα σε μία νεφέλη και δεν βλέπει τίποτα παραπάνω. Και έξω από αυτό το γνώφο τι υπάρχει? Υπάρχει η ακτινοβολία του ακτίστου φωτός, το οποίο το βλέπει ο Άγιος. Είναι το τελευταίο πράγμα το οποίο βλέπει. Τι είναι το άκτιστο φως? Είναι μια ενέργεια του Θεού με την οποία θέλει να δηλώσει στους Αγίους του την παρουσία του. Μπορεί να είσαστε εδώ πέρα μέσα σε τούτη την εκκλησία και ξαφνικά, ενώ οι πολλοί έλεγοι είναι αναμένοι, ο ήλιος γεμίζει με φως την εκκλησία, είναι μέρα, ξαφνικά βλέπετε ότι έρχεται ένα φως ορμητικό το οποίο σκεπάζει τα πάντα, φως μέσα στο φως. Εκείνη την ώρα ο άνθρωπος ο οποίος καταλαβαίνει από αυτά τα πράγματα λέει ο Θεός βρίσκεται αυτή τη στιγμή κοντά μας αισθητά.
τον βλέπει πια με τα γυμνά τα μάτια. Έτσι λοιπόν, ο τελευταίος τρόπος, ο πιο ανώτερος με τον οποίο μπορεί ο άνθρωπος να δει το Θεό, είναι αυτό το άκτιστο φως. Την παρουσία δηλαδή του Θεού υπό μορφή φωτός. Από εκεί και πέρα αρχίζει ένα σύννεφο, το σύννεφο της αγνωσίας, εκείνο το οποίο δεν μπορεί να γνωρίσει, δεν μπορεί να μελετήσει ο άνθρωπος και το οποίο πια κρύβει τα μυστικά της θεότητας. Αυτό το σύννεφο είδα πάνω στο όρος Σινά ο Μωυσής. Τι λέει? Και το όρος εκαπνίζεται όλον. Φαινόταν σαν το ουγνό να είχε πάρει φωτιά. Έτσι. Αφού είδε πρώτα το άκτιστο φως που ήταν οι φλεγωμένοι βάτος και μη καιωμένοι, προχώρησε παραμέσα, μέσα στα σύννεφα χάθηκε, δεν έβλεπε τίποτα πλέον. Γιατί? Διότι βρισκόταν μέσα στη χάρη του τριαδικού Θεού, αλλά δεν μπορούσε να δει τίποτα παραπάνω από ομίχλη. Μάλιστα. Γιατί όμως άρχισε και τα λέω αυτά τα πράγματα? Γιατί είπα για την Παναγία. Η Παναγία, επειδή πλέον έχει φτάσει σε αρετή πάρα πολύ ψηλά και η αρετή της βρίσκεται κοντά στη θεότητα, την τριαδική της θεότητα, γι' αυτό έχει αναλάβει ένα έργο, να γίνει τα πάντα για τους πάντας. Δηλαδή για κάθε άνθρωπο η Παναγία μπορεί να κάνει τα πάντα αν καταλάβει ότι υπάρχει ανάγκη. Ξεποδαριάζεται κυριολεκτικά, τρέχει πρωί και βράδυ, βέβαια εκείνη δεν έχει μέρα και νύχτα, δεν είναι σαν και εμάς, ζει μέσα στο φως. Αλλά πρωί και βράδυ για τον κόσμο μας τρέχει συνεχώς για να βοηθήσει, για να παρακαλέσει. Όλη τη στιγμή είναι βουτυγμένη στα κλάματα, νοερά κλάματα, νοερά δάκρυα, προσπαθώντας να βοηθήσει το λαό της. Βλέπει τι μεγάλα βάσανα υποφέρει ο κόσμος κάτω και προσπαθεί να βοηθήσει. Βλέπετε λοιπόν που ο Θεός που την εδόξασε όσον δεν εδόξασε κανέναν άλλον άνθρωπο, είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ερωτηματικό αυτό. Θα το πούμε παρακάτω. Βλέπετε ότι ο Θεός που την εδόξασε παραπάνω από κάθε άλλον άνθρωπο, της έδωσε εξουσία να μπορεί να βοηθάει. Και ό,τι ζητήσει θα της το κάνει. Αλλά και η Παναγία βέβαια ξέρει και τι ζητάει. Είδατε τι λέει το Ευαγγέλιο? Ουκ είδατε τι αιτήστε. Μερικές φορές λέει δεν ξέρετε τι ζητάτε. Και τα ξαναλέω και πάλι που τα έχω πει τόσες φορές. Να παντρευτεί η κόρη μου. Μπορεί η κόρη σου να μην είναι για να παντρευτεί. Να κάνουν τα παιδιά μου παιδιά. Θέλω εγγόνια. Μα αν κάνουν παιδιά μπορεί να τους βγει αυτό σε κακό. Να έχω λεφτά. Μπορεί ο Θεός να σου δώσει λεφτά και τα λεφτά να σου βγουν χειρότερα, ενώ στην πείνα θα έρθουν καλύτερα. Πρέπει να ξέρουμε τι ζητάμε. Σώσε μου τον άντρα μου, Θεέ μου, από την αρρώστια την οποία τραβάει. Ζει ο άντρας. Χτυπιέται από μία βαρύτερη, δεν μπορεί να αντέξει, βλαστημάει, αγανακτεί, κάνει δείχνει, χάνει την ψυχή του, ενώ ο Θεός εάν τον έπαιρνε γρηγορότερα όλα αυτά θα τα είχε γλιτώσει. Γι' αυτό πάντοτε στις προσευχές μας πρέπει να κάνουμε αυτό που κάνει και η Παναγία. Να ζητάει το έλεος του Θεού για τον κόσμο. Όταν είναι άρρωστο το παιδί σου, όταν έχει ένα πρόβλημα θα λες ελέησέ το Θεέ μου. Το ελέησέ το σημαίνει θες να το πάρεις, πάρε το. Θες να το κάνεις καλά, κάνε το. Θες να το βοηθήσεις στο πανεπιστήμιο, βοήθησέ το. Το καταλάβατε? Λοιπόν, το ερωτηματικό που είπα πριν είναι το εξής. Γιατί ο Θεός να διαλέξει ιδιαίτερα την Παναγία? Αυτό είναι ένα μυστήριο πράγμα. Γιατί από τους μεγάλους Αγίους της εποχής μας διάλεξε να τιμήσει περισσότερο από όλους τον Άγιο Νεκτάριο? Είναι ένα ερωτηματικό. Γιατί δεν διάλεξε εσάς, γιατί δεν διάλεξε εμένα? Η απάντηση του Θεού είναι γεμάτη ανέδεια προς τους ανθρώπους. Λέει δεν σας ρώτησα. Πλάσμα μου είναι και ό,τι θέλω κάνω. Εσύ να κοιτάξεις τη δουλειά σου. Δεν σε ενδιαφέρει πόση χάρη έδωσα εγώ στην Παναγία, δεν σε ενδιαφέρει πόση χάρη έδωσα στον Άγιο Νεκτάριο. Εσύ να κοιτάξεις, να αρκείσαι, λέει, εις τα οψώνια σου. Κοίτα τι έχει η τσάντα σου μέσα και αυτό κοίταξε να το αξιοποιήσεις. Και αρκείστε τις οψωνίης ημών, λέει το Ευαγγέλιο.
Κοιτάξτε τα ψώνια σας, κοιτάτε το φορτωμά σας, τι έχετε. Τι έχει η τσάντα σας μέσα, γλυκά, χρησιμοποιήστε τα. Φάτε τα, δώστε τα, μη ζητάτε παραπέρα. Εγώ στην τσάντα σας ψάρια δεν σας έβαλα, χρυσές λίρες δεν σας έβαλα. Μην κοιτάτε δίπλα και λέτε γιατί αυτός τα έχει και εγώ δεν τα έχω. Ποια εντολή παραβαίνουμε όταν το λέμε αυτό το πράγμα? Ούκ επιθυμήσεις όσα το πλησίο σου εστί. Μα ο γείτονας λέει έχει ωραία γυναίκα. Ο Θεός εσένα ήθελε να σου δώσει άσχημα. Ο γείτονας έχει χρήματα, εσένα ο Θεός δεν ήθελε να σου δώσει. Εκείνος θα κριθεί με το πορτοφόλι γεμάτο και εσύ θα κριθείς με το πορτοφόλι άδειο. Έτσι θέλησα, λέει. Μα Κύριε, λέει, γιατί ύψωσες αυτόν περισσότερο? Ο τάδε νίστεψε περισσότερο από τον νεκτάριο. Ο τάδε αγρύπνησε περισσότερο, έκανε μεγαλύτερους ασκητικούς αγώνες. Λέει, μαζί είμαστε θεοί, μαζί είμαστε αφεντικά. Τη βασιλεία μου την έχω μοιράσει με εσάς, θα σας ρωτήσω τι θα κάνω, έτσι θέλω και έτσι δίνω. Στην ουσία όμως δεν είναι μόνο αυτό το έτσι θέλω και έτσι δίνω. Είναι αλήθεια βέβαια ότι ό,τι θέλει ο Θεός γίνεται. Αλλά υπάρχει και ένα άλλο μυστικό, ότι ο κόσμος αγωνίζεται γενναίες γενεών για να μπορέσει στο τέλος να φτιάξει έναν άνθρωπο όπως η Παναγία, όπως ο Άγιος Νεκτάριος, όπως ο Άγιος Νικόλαος, όπως οι Μεγάλοι Άγιοι. Πρώτα είναι η Παναγία μας και μετά οι υπόλοιποι. Αλλά αγωνίζεται η γη. Δηλαδή παλεύουν όλες οι ανθρώπινες οι δυνάμεις, με την ευλογία βέβαια του Θεού, για να μπορέσει να γεννηθεί ένα παιδί τόσο άρτιο και τόσο ωραίο ψυχικά, ώστε να μπορέσει όσο το δυνατόν περισσότερο Θεό μέσα στην ψυχή του. Ο λόγος δηλαδή για τον οποίο κατασκήνωσε ο Θεός μέσα στην Παναγία και μέσα στους Αγίους και έκανε όλα αυτά τα μεγάλα τα θαύματα, και εμείς κρατιόμαστε από αυτούς, έχουμε εξάρτηση από αυτούς και ζητούμε τη βοήθειά τους, είναι μόνο και μόνο το ότι βρήκε στην ψυχή τους κατάλληλο έδαφος για να πέσει ο σπόρος της χάριτος και να μπορέσει να αναπτυχθεί. Πολλοί άνθρωποι λένε εγώ έχω αυτό, εγώ έχω εκείνο, εγώ έχω αυτό το προσόν, εγώ είμαι καλός σε αυτό, εγώ τα καταφέρνω εκεί. Εδώ γίνεται ένα πάρα πολύ μεγάλο μπέρδεμα. Εσύ τα καταφέρνεις? Σε έκανε ωραίο? Ποιος σε έκανε ωραίο? Ο Θεός σε έκανε ωραίο. Σε έκανε πλούσιο? Πάλι ο Θεός σε έκανε. Δεν έκανες εσύ τον εαυτό σου. Εδώ είναι η διαφορά. Και βλέπετε ο άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλά δώρα, λέει εγώ και εγώ και εγώ και εγώ, και δεν έχει καταλάβει αυτό το περίφημο που λέμε συνέχεια στη λειτουργία και σας το κοπανάω καθημερινά, το πάσα δώσεις αγαθή και παν δωρηματέλειον άνωθεν εστι καταβαίνον. Ό,τι καλό έχεις άνθρωπε, από πάνω από τον ουρανό κατεβαίνει. Έρχεται από τον Πατέρα των Φώτων. Κάθε δωρεά είναι φως και αυτή. Εσύ όμως ξεχνάς και δεν θυμάσαι. Και όταν δεν θυμάσαι είσαι ψεύτης. Δεν είσαι αληθινός άνθρωπος. Λοιπόν, ξεχνάς ότι τα πήρες αυτά από το Θεό. Αντίθετα, υπάρχουν ορισμένοι άνθρωποι οι οποίοι καυχόνται και εκείνοι, αλλά δεν λένε εγώ είμαι αυτό, εγώ είμαι εκείνο, εγώ είμαι τ' άλλο, αλλά λένε εγώ καυχόμαι για τα βάσανα τα οποία μου έχει δώσει ο Θεός. Δέστε τη διαφορά. Η Παναγία δεν καυχότανε για το ότι την έκανε όμορφη ο Θεός, ή το ότι της είχε δώσει πραότητα, ή ότι την είχε κάνει νοικοκυρά, ή ότι την είχε κάνει οτιδήποτε άλλο. Η Παναγία καυχόταν για τα βάσανα τα οποία της είχε δώσει ο Θεός. Ακόμα και μετά από την ανάληψη του Χριστού πόσα βάσανα είχε, και πριν ακόμα με τη σταύρωση, με το μεγάλωμα του παιδιού, αυτή λέει η γυναίκα μεγάλωνε συνέχεια αυτό το παιδί με το φάντασμα ενός σταυρού μπροστά στα μάτια της. Ζούσε η Παναγία με την αίσθηση ότι το παιδί της θα της το πάρουν κάποια στιγμή από τα χέρια της και θα της το σκοτώσουν.
Και αυτό γιατί η Παναγίαση της άλλης ήταν και προφήτης. Αισθανόταν η ψυχή της ποια εξέλιξη θα έχει η ζωή της, ποια εξέλιξη θα έχει το παιδί. Άστονε να κάνει ό,τι θέλει, καλύτερα είναι έτσι παρά να ασχολείστε μαζί του όλοι. Λοιπόν, άστον να φωνάξει όσο θέλει, ας γυρίσει όσο θέλει. Άστον ελεύθερο, παιδάκι είναι. Αυτός είναι καλύτερος από εμάς. Εμείς κάνουμε χειρότερα από εκείνον, παρόλο που μεγαλώσαμε, δίθεν μεγαλώσαμε. Λοιπόν, πάσα δόσεις αγαθή είπαμε. Όλα τα δώρα έρχονται από τον ουρανό. Αλλά από τον ουρανό έρχονται και οι πειρασμοί. Σας είπα και άλλη φορά ότι ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος έλεγε δεν είχαμε πειρασμού σήμερα, δεν είχαμε βάσανα, μας ξέχασε ο Θεός. Ο άνθρωπος της Εκκλησίας αρχίζει και σκέφτεται διαφορετικά. Αρχίζει πλέον να τα θέλει τα βάσανα. Όχι να τα προκαλεί. Όχι σφάξε με αγάμου για να γιάσω. Αλλά όταν το στείλει ο Θεός, εκείνη την ώρα το δέχεσαι και λες είναι επίσκεψη του ουρανού. Αυτό το έστειλε ο Θεός για να μου σπάσει τη μύτη. Αυτό το έστειλε ο Θεός για να με ταπεινώσει, για να μου ρίξει τον εγωισμό. Με έφερε σε αυτή την κατάσταση για να στριμωχτώ, να δυσκολευτώ, να αισθανθώ λιγάκι άσχημα. Αλλά όταν στριμωχτώ έτσι, μετά εκείνο που περιμένω είναι ο αγιασμός μου. Ο Θεός ό,τι κάνει, το κάνει για να με αγιάσει. Εμείς όμως δεν σκεφτόμαστε έτσι. Μόλις μας πονάει λιγάκι το δόντι, μόλις μας πονάει λιγάκι η μέση, αμέσως λέμε Θεέ μου πάρ' το αυτό, μα το έδωσε ο Θεός για να σε αγιάσει αυτό. Ο πόνος δεν είναι κακό πράγμα. Ο καρκίνος δεν είναι κακό πράγμα. Η αρρώστια, ο θάνατος δεν είναι κακά πράγματα. Είναι ευλογίες του Θεού. Ο σατανάς τα έχει φτιάξει αυτά τα πράγματα. Τα έκανε για να εξοντώσει το ανθρώπινο γένος. Αλλά ο Θεός τα αξιοποίησε σε καλά πράγματα. Λέει δεν μπόρεσα αυτόν να τον φέρω κοντά μου μία ζωή, τώρα που τον έχω βάλει μέσα στο νοσοκομείο, σιγά σιγά αυτός αισθάνεται τη δύναμή του να του φεύγει, αισθάνεται ότι δεν είναι τόσο υγιής, δεν είναι τόσο όμορφα τα πράγματα όπως πριν και βρίσκεται μπροστά σε μία πραγματικότητα. Από τη μια μεριά βλέπει ένα φέρετρο το οποίο τον περιμένει και λέει πάει ίσως να τέλειωσε και όλα η ζωή μας, και από την άλλη λέει μα είναι δυνατόν να περάσω εγώ απάνω στη γη όλη αυτή τη φασαρία για να πεθάνω και να με βάλουν στο χώμα. Άρα κάπως αλλιώς είναι τα πράγματα. Αμέσως η αρρώστια ή η δυστυχία φέρανε την αλλαγή μέσα στον άνθρωπο. Και πώς το λέει ο Απόστολος Παύλος μέσα στις επιστολές αυτό, είναι λέει σαν να είσαι το μάτι μιας άγριας ελιάς, το μάτι, αυτά τα μπόλια που βάζουμε, σαν να είσαι το μάτι μιας άγριας ελιάς, το οποίο το παίρνει ο Θεός, τα λέει μέσα στις επιστολές αυτά, αλλά τα λέω απλά, το παίρνει ο Θεός και τον μπολιάζει απάνω σε μια καλή ελιά, σε ελιά ράτσας, και εσύ λέει αρχίζεις να ρουφάς από το χυμό της καλής της ρίζας η οποία έχει καλή γένα, είναι καλής ποιότητας. Σε παίρνει από την αγριελιά και σε βάζει σε μία ελιά καλαμών, παραδείγματος χάρη. Σε βάζει σε μία ελιά αμφίσης. Έτσι, και αυτό γιατί, για να μπορέσεις να ρουφήξεις από τη ρίζα καλό χυμό, ώστε να μπορέσεις να σταθείς καλύτερα στα πόδια σου, να δώσεις καλύτερο καρπό. Και λέει ο άλλος, μα εμείς πεθαίνουμε τώρα, καλύτερο καρπό θα δώσουμε? Γιατί το φτιάχνετε αυτό το στάρι που φέρνετε στα Τρισάγια? Αυτό θέλω να ξέρετε. Γιατί οι περισσότεροι το φέρνετε και δεν το ξέρετε. Γιατί φέρνουμε το σπόρο? Γιατί ο σπόρος όταν τον πρωτοβλέπει ένας άνθρωπος είναι ένα ξερό πράγμα. Μας φαίνεται άχρηστο. Εάν δεν ξέραμε από τον πατέρα μας, από τη μάνα μας ή από την πείρα ότι αυτός ο σπόρος όταν φυτευτεί, μου σκεφτεί μέσα στο χώμα, πάρει διάφορες ουσίες, θα βλαστήσει, δεν θα το πιστεύαμε αυτό το πράγμα. Τι είναι ο σπόρος? Σε μια νεκροκεφαλή είναι. Τι είναι οι σπόροι μαζεμένοι? Σαν να έχεις κόκαλα μαζεμένα. Σε διαφορετικό βέβαια σχήμα. Και όμως τον σπόρο τον φυτεύει στη γη
και εκεί που λες σάπισε, εκεί που λες χάθηκε, εξαφανίστηκε, ξαφνικά βλέπεις ότι πετάει φύτρο και αρχίζει να μεγαλώνει. Και μερικοί σπόροι θα βγάλουν λαχανικά, μερικοί σπόροι θα βγάλουν τεράστια δέντρα. Βλέπετε από τον ένα τόσο μικρό πράγμα τι μεγάλο γίνεται. Αυτή η δουλειά γίνεται και με τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος, το σώμα του ανθρώπου όταν θάβεται είναι σαν ένα σπόρο ο οποίος φυτεύεται για να δώσει καλύτερη καρποφορία. Δεν είναι ο θάνατος αυτό το απελπιστικό το γεγονός που πιστεύουμε εμείς. Είμαστε μακριά από την πίστη, γι' αυτό κλαίμε, γι' αυτό αισθανόμαστε άσχημα. Όταν φύγουμε από το φόβο του Θεού και πάμε στην αγάπη του Θεού, τότε αισθανόμαστε ότι ο θάνατος είναι ωραίο πράγμα. Μέσα στις κηδείες θα αισθανόμαστε τη μεγαλύτερη χαρά που μπορεί να φανταστεί ο άνθρωπος. Υπάρχουν άνθρωποι που μέσα στις κηδείες παίρνουν τις μεγαλύτερες συγκινήσεις της ζωής τους. Όχι συγκινήσεις θλιβερές. Χαρά και αισιοδοξία για το μέλλον. Και μάλιστα όταν σε τέτοιες συγκεντρώσεις υπάρχει πολύς πιστός κόσμος κάτω, τότε φαίνεται η δύναμη από τις ψυχές, οι οποίες ενώνονται όλες μαζί. Φαίνεται η πίστη, ενώνεται η μία πίστη με την άλλη και η δύναμη αυτή φαίνεται. Όταν έχει αισθήσεις ανεπτυγμένος ο άνθρωπος, σιγά σιγά, από το Θεό βέβαια είναι αυτό, σιγά σιγά αρχίζει και τα βλέπει διαφορετικά τα πράγματα. Φυτεύεται λοιπόν ο σπόρος για να βγάλει παραπάνω καρπό. Ποιος να το πίστευε ότι όταν ένα πτώμα ανθρώπου φυτευτεί, ταφεί, θα δώσει παραπάνω καρποφορία. Να διαβάζετε την Παλαιά Διαθήκη, σας το έχω πει επανειλημμένως, αλλά δεν το κάνετε βέβαια. Αν κοιτάξετε εκεί που έχει όλες τις ιστορίες με τον Σαμψόν, θα διαβάσετε και θα δείτε ότι ο Σαμψόν σε κάποια στιγμή ξεκίνησε να πάει σε κάποια δουλειά. Και ενώ πήγαινε στη δουλειά, ξαφνικά μέσα στην έρημο τον συναντάει ένα λιοντάρι. Παίρνει ο Σαμψόν το λιοντάρι και το σκοτώνει. Και πήγε στη δουλειά του. Και γύρισε μετά από χρόνια βέβαια. Όταν γύρισε το λιοντάρι πια, ήτανε το κουφάρι πια, είχε λιώσει. Είχε μείνει και στον αέρα, είχε λιώσει εντελώς και ξαφνικά τι είδε? Ότι μέσα στο κρανίο του λιονταριού είχε κατασκηνώσει ένα μελίσι. Και πήρε και έφαγε από το μέλι το οποίο είχε κάνει το μελίσι, το οποίο είχε κατοικήσει μέσα στο κουφάρι του λιονταριού. Γιατί τη βάζει αυτή την ιστορία ο Θεός? Θέλει να πει, βλέπετε ένα γυμνό κρανίο? Ξαφνικά εγώ αυτό το άχρηστο πράγμα, έτσι όπως το βλέπετε εσείς, αυτό το πεθαμένο, θα το κάνω κατοικητήριο ζωής. Εκεί που νομίζετε ότι υπάρχει μια πικρία, γιατί έστω σκοτώθηκε ένα ζώο, εγώ θα το κάνω τόπο γλύκας. Και βλέπετε ότι μέσα σε ένα πτώμα βρίσκεται ένα μελίσι, το οποίο έχει γεμίσει τον κόσμο από κηρύττρες, από μέλι, γιατί έτσι θέλει ο Θεός, γιατί έτσι αξιοποιεί τα πράγματα ο Θεός. Λοιπόν, πολλές φορές ο Θεός μας βλέπει σαν μπόλια αγριελιά και θέλει να μας μπολιάσει απάνω σε καλά δέντρα, σε καλλιελαίους, όπως τις λέει ο Απόστολος Παύλος, σε καλές ελιές, σε ελιές καλής ράτσας. Και αυτό για να μπορέσουμε να πάρουμε από τους χυμούς οι οποίοι υπάρχουν στη ρίζα. Και βέβαια η ρίζα αυτή ποια είναι? Ο ίδιος ο Θεός. Καμιά φορά λέει μπορεί να τύχει να δεις ότι κόπηκε κάποιο κλαρί από την καλή την ελιά και πετάχτηκε παραπέρα. Και σε κάποια στιγμή λέει σε πιάνει η ανέδεια εσένα και λες κοίτα το, αυτό ξερό είναι πεταγμένο. Δεν πρέπει λέει να το λες αυτό. Διότι αφού εσύ είσαι ένα μάτι που το πήραν από την αγριελιά και τον πώλησαν στην καλή την ελιά, έφτασες να παίρνεις τους καλούς χυμούς της ρίζας, της καλής ελιάς, εκείνη την ώρα πρέπει να πεις ότι και από τα κλαριά αυτά
μπορεί να πάρει τα μάτια ο Θεός και να τα ξαναεμβολιάσει στην προηγούμενη την ελιά? Ποια είναι αυτά τα κλαριά τα οποία είναι πεταμένα γύρω γύρω από την καλή την ελιά? Όλοι αυτοί οι προκομμένοι άνθρωποι που νομίζουμε ότι είναι καλοί χριστιανοί και στο τέλος δεν είναι. Το καταλάβατε? Είναι κλαριά και μάτια της καλής ελιάς. Αλλά βλέπετε ότι σε κάποια στιγμή κόβονται από το καλό το δέντρο και πετιούνται. Και ξαφνικά υλικό από άγριες ελιές έρχεται και εμβολιάζεται σε αυτή την ελιά που είναι η βασιλεία των ουρανών, με ρίζα το Θεό. Πολλές φορές λες δεν μ' αρέσει αυτός ο θρήσκος, με εμποδίζει, δεν θέλω να τον βλέπω, είναι υποκριτής. Γι' αυτό και ο Θεός σε κάποια στιγμή λέει, επειδή παιδί μου με πλησιάζει συχνά αλλά δεν είσαι και τόσο εντάξει απέναντί μου, γι' αυτό και εγώ σε κόβω, σε πετάω από πάνω μου, κάτσε λιγάκι χωρίς τη χάρη μου, κάτσε χωρίς να σε ποτίζω εγώ, να ειδείς τι ωραία που είναι, μήπως και έρθει ξανά η ευκαιρία και σε ξαναμπολιάσω απάνω στο δέντρο μου. Και λέει ο Απόστολος Παύλος πολλές φορές, λέει, τι νομίζετε, ότι αφού εσείς που ήσασταν κακής καταγωγής ο Θεός σας τακτοποίησε καλά, αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι κάποτε αγωνιστήκανε, κάποτε πήραν τα μηνύματα του Θεού αλλά έπεσαν, ο Θεός δεν θα κοιτάξει να τους τακτοποιήσει και πάλι? Και το λέει αυτό πολλές φορές γιατί λέμε, βγαίνει ο ιεροκήρυκας και λέει το τάδε, μα δεν κάνει τίποτα. Ο ιεροκήρυκας μας λέει να μην δίνουμε σημασία στα λεφτά, να μην ασχολούμαστε με τα γήινα, να μην κτίζουμε και πολλές πολυκατοικίες, να μην είναι τούτο, να μην είναι εκείνο, και ο ίδιος έχει 4 πολυκατοικίες. Και λέτε, δάσκαλε, που δίδασκες, τι είναι αυτά που μας λες? Είναι αλήθεια ότι ο ίδιος ο άνθρωπος που έχει το Λόγο του Θεού μέσα του, ο ίδιος ο άνθρωπος κάνει και λάθη πολλές φορές και ξεφεύγει εντελώς. Αλλά λέει, δεν παίζει ρόλο ποιος είναι ο ταχυδρόμος που σου φέρνει το γράμμα. Δεν κοιτάς εσύ τον ταχυδρόμο, κοιτάς το γράμμα που σου φέρνει, το μήνυμα που σου φέρνει. Δεν σε ενδιαφέρει αν ο γιατρός που σε θεραπεύει έχει καρκίνο. Εκείνο που σε ενδιαφέρει είναι ότι ο γιατρός σου δίνει φάρμακο για να θεραπευτείς. Τώρα αν εκείνος είναι άρρωστος είναι άλλη υπόθεση. Γι' αυτό πρέπει να μάθει ο άνθρωπος να μην κοιτάει στο πλάι του, να κοιτάει μόνο τον εαυτό του, πώς θα τακτοποιηθεί κοντά στο Θεό. Και όταν δει ότι αυτός τακτοποιείται και βλέπει τους άλλους ατακτοποιήτους, πρέπει να προσεύχεται για να γυρίσουν και εκείνοι. Αλλά ο Θεός διαλέγει πολλές φορές ανθρώπους που δεν το περιμένει κανένα. Λέει, ο Αβραάμ λέει γέννησε πολλά παιδιά. Γέννησε τον Ισαάκ, αλλά γέννησε και άλλα παιδιά. Άλλα παράνομα, άλλα νόμιμα. Σπέρμα του όμως θεωρείται μόνο ο Ισαάκ. Δεν φτάνει μόνο να βρίσκεται ο άνθρωπος στο χώρο της Εκκλησίας. Δεν φτάνει μόνο να εφαρμόζει εκείνα τα οποία λέει ο νόμος της Εκκλησίας. Αλλά πρέπει συγχρόνως να είναι ψυχή έτοιμη να δεχθεί την επαγγελία του Θεού. Να δεχθεί όλα αυτά τα ταξίματα τα οποία έχει έτοιμα ο Θεός για όλες τις ψυχές, εάν τύχει και θελήσουν να ακολουθήσουν. Ο Αβραάμ είχε πάρα πολλά παιδιά, αλλά ένα μόνο παιδί ήταν σπέρμα του. Να σας το πω λίγο αλλιώς με τους πνευματικούς πατέρες. Λέει, εάν γαρ μυρίους παιδαγωγούς έξιτε εν Χριστώ, αλλού πολλούς πατέρας. Δασκάλους, λέει, πολλούς θα βρείτε μέσα στην Εκκλησία και μέσα στον κόσμο, οι οποίοι να σας πούνε, παιδί μου, αυτό δεν είναι σωστό που κάνεις. Γιατί το έκανες αυτό? Το σωστό είναι αυτό. Αυτό είναι δάσκαλος. Ο πατέρας είναι ο πατέρας του άσωτου Ιού, ο οποίος ανοίγει την αγκαλιά του και δεν λέει ούτε που είχες πάει, ούτε τι έκανες, ούτε τι έδειξες, ούτε τίποτα. Ήρθες, έλα. Φεύγεις, φύγε.
Αυτή είναι η διαφορά των πνευματικών πατέρων από τους διδασκάλους. Άλλο διδάσκαλος της Εκκλησίας και άλλος πνευματικός πατέρας. Ο πνευματικός πατέρας πεθαίνει για τα παιδιά του. Ο διδάσκαλος ακόμα και της Εκκλησίας δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να διδάσκει. Την ώρα που του λες παραδείγματος χάριν ότι ωραίος είναι ο λόγος του Θεού, αλλά δεν έχουμε να φάμε, σου λέει ας σε ελεήσει ο Θεός, ας σου δώσει ο Θεός να φας. Τι έχει να σου δώσει? Δεν σου δίνει όμως. Και δεν σου δίνει όχι μόνο φαγητό, αλλά δεν σου δίνει ούτε και πνευματική τροφή. Γιατί δεν σου δίνει την πνευματική τροφή? Γιατί δεν την έχει λάβει ουσιαστικά ούτε ο ίδιος. Εκείνος ο οποίος είναι έτοιμος να πεθάνει για τους άλλους, εκείνος ξέρει και τι θα πει Ανάσταση, ξέρει τι θα πει Άγιο Πνεύμα, ξέρει τι θα πει ζωή του Χριστού και μπορεί σιγά σιγά να σε συγκινήσει και να στο μεταδώσει. Και έχουμε πει βέβαια ότι η πορεία αυτής της καταστάσεως είναι χρόνια ολόκληρα, θέλει πάρα πολλά χρόνια ο άνθρωπος για να καταλάβει σιγά σιγά. Αλλά ο άνθρωπος ο οποίος είναι δάσκαλος, ο άνθρωπος ο οποίος είναι δικηγόρος, ο άνθρωπος τον οποίον πας να εξομολογηθείς και του λες «Πάτερ, έκανα μια έκτρωση, για να δούμε 14ος αιώνα, ο τάδε πατήρ της Εκκλησίας είπε 7 χρόνια μακριά από τη Θεία Κοινωνία. Εδώ ο Άγιος Ιωάννης ο Νηστευτής λέει 400 μετάνιες επί 40 χρόνια. Ο άλλος δεν γίνεται θρησκεία με αυτόν τον τρόπο. Η ψυχή του ανθρώπου από τον οποίο κρέμονται ψυχές είναι σαν λάστιχο και βλέπει την αδυναμία του άλλου και πηγαίνει κοντά στην αδυναμία του άλλου.